Το ΑΚΕΛ δεν θεωρούσε ότι το σχέδιο ήταν το ιδανικό. Είχε ανησυχίες για τις αδυναμίες του σχεδίου, αλλά και για το γεγονός ότι υπήρχαν πολλά κενά σημεία στο σχέδιο. Το δεύτερο ήταν η κατάσταση που αναπτύχθηκε στην κοινωνία και ο τρόπος με τον οποίο είχαν τοποθετηθεί τα υπόλοιπα πολιτικά κόμματα. Ακόμα εμείς διαγνώναμε μετά και από την απόφαση της ΕΔΕΚ ότι ακόμα και στην περίπτωση που το ΑΚΕΛ θα έλεγε ναι, ήταν πολύ δύσκολο να περάσει το ναι. Η κοινωνία θα διχαζόταν, η ενδεχόμενη παραίτηση του Τάσου Παπαδόπουλου θα οδηγούσε σε ένα χάος στην κυπριακή κοινωνία με ανυπολόγιστες συνέπειες, και μια διαιρεμένη κοινωνία αντιλαμβάνεσαι ότι δεν μπορεί να εφαρμόσει ένα σχέδιο το οποίο είχε εξ αντικειμένου πολλές αδυναμίες και κενά σημεία.